Zapate. De los ayuntamientos. Γυναίκα, πλήρωσες τη συνδρομή στο Netflix. Δεν έχεις να πληρώσεις ούτε το ρεύμα, ρε τεμπέλη. Καλά, θα περιμένω 6 ώρες 27 Αυγούστου. Λοιπόν, επειδή έχω σπουδάσει και χρηματοοικονομικά και οικονομικά, σας συμβουλεύω να μην κάνετε καινούργια συνδρομή στο Netflix αν δεν έχετε ήδη. Πρώτον, επειδή μετά από 6 ώρες 27 Αυγούστου, μετά την επίσημη κυκλοφορία του τρέιλερ νούμερο 3 για το GTA 6, αυτό θα κυκλοφορεί κανονικά στο YouTube. Αλλά το σημαντικότερο είναι και να μην κερδίσουν άλλη μια μάχη. Δες το βίντεο μέχρι το τέλος για να καταλάβεις, ειδικά αν έχεις και επενδυτικές ανησυχίες. Αυτή η μάχη που δεν θέλεις να κερδίσουν είναι για να μην σου βάλουν το χέρι ακόμα πιο βαθιά μέσα στην τσέπη, ενώ με το άλλο χέρι ήδη σου πιάνουν τον κόλλο. Και εδώ πρέπει να το παίξουμε έξυπνα, μάγκες. Βέβαια, μιλάμε για τον εξυπνότερο λαό του κόσμου, το λέω ειρωνικά αυτό. Αλλά μάντεψε, δεν είμαστε μόνο εμείς ο εξυπνότερος λαός. Επειδή αυτό ισχύει σε παγκόσμιο επίπεδο, η παγκόσμια βλακεία, μας έχουν καταλάβει, μας έχουν πάρει χαμπάρι, τι χαζοπούλια είμαστε. Το έχω δει να συμβαίνει στη γειτονιά που ζω, την πόλη που ζω, στο κανάλι. Το ίδιο γίνεται και σε άλλες χώρες, μιλάω και με άλλους ανθρώπους. Η παγκόσμια βλακεία έχει χτυπήσει κόκκινα σε όλο τον κόσμο. Και αυτό κάποιοι προσπαθούν να το εκμεταλλευτούν. Γιατί είμαι σίγουρος ότι εκατομμύρια ανθρώπων θα τρέξουν να βάλουν Netflix συνδρομή για να δουν 6 ώρες νωρίτερα κάτι που οι υπόλοιποι θα δούμε δωρεάν αργότερα. Και όταν γίνει αυτό θα το αναλύσουμε και το gameplay και τι να περιμένουμε από το GTA 6. Θα τα συνδυάσουμε κάποια δεδομένα που έχω ήδη και θα το δούμε στην ώρα του. Μην τρελαίνεσαι από τώρα, δεν υπάρχει λόγος, κανείς δεν ξέρει τι θα δείχνει το trailer, κανείς δεν ξέρει ακριβώς πώς θα είναι το gameplay μέχρι τον Νοέμβριο. Θα κάνουμε εικασίες, αλλά να έχουμε κάποια στοιχεία πρώτα. Και πάμε στο θέμα τώρα. Η εταιρεία που διαχειρίζεται το GTA έχει δείξει ότι θέλει να βγάλει από τη μίγα ξυγκή, δηλαδή να κερδίσει εκατομμύρια όπου μπορεί και όπως μπορεί. Το καταλαβαίνεις αυτό από το γεγονός ότι αναβλήθηκε τόσες φορές η κυκλοφορία του GTA 6. Το καταλαβαίνεις από το πώς πλάσαρε τα pre-order. Και για όσους παίζουμε και το παιχνίδι, το GTA Online το καταλάβαμε και από το τελευταίο DLC. Ξέρω ότι οι περισσότεροι είστε ξύπνοι πραγματικά, ειδικά αυτοί που ακολουθούν το κανάλι. Επειδή υπάρχουν και άλλοι πιο ξύπνοι, που όμως την πατάνε στο τέλος, όπως λένε το έξυπνο πουλί από τη μύτη πιάνεται. Και γενικά οι περισσότεροι άνθρωποι δεν είναι χάζοι, αλλά σκέψου το ποσοστό των χαζών μεταφράζεται σε πολλά εκατομμύρια ανθρώπων σε παγκόσμιο επίπεδο, οι οποίοι θα τσιμπήσουν και θα πάνε όπως κατευθύνουν. Και επειδή μιλάμε για video game, θα πληρώνουν ασταμάτητα. Κάθε φορά θα ζητάνε κι άλλα κι άλλα. Τώρα ότι η Rockstar έβγαλε τρέιλερ για το τρέιλερ του GTA 6, μπορούμε να το δεχτούμε. Αλλά ότι έβαλε και μεσάζοντα και ειδικά το Netflix, το λες και κατάντια. Επειδή η βιομηχανία το video game έχει ξεπεράσει τις κλασικές μορφές ψυχαγωγίας, όπως ταινίες, αθλήματα και τέτοια. Πιο συγκεκριμένα μόνο του το GTA 5 σε θεάσεις στο YouTube έχει ψηλότερες θέσεις στις νεαρές ηλικίες, ξεπερνώντας κατά πολύ τις παραδοσιακές μορφές ψυχαγωγίας. Και το να καβατζώνει κάποιον κατώτερο η Rockstar για το καινούριο τρέιλερ, να του δίνει αβάντα δηλαδή, να δίνει αβάντα στο Netflix, το θεωρώ κατάντια. Και ξεπεσμό για το γίγαντα που θέλει να προμοτάρει το επόμενο καλύτερο παιχνίδι του κόσμου. Το επόμενο καλύτερο παιχνίδι που έχει κυκλοφορήσει ποτέ, το GTA 6. Παρακολούθησα και ένα βίντεο του Professional που είχε δείξει αυτό το γράφημα. Εδώ παρουσιάζεται η πορεία της μετοχής της εταιρείας που διαχειρίζεται το GTA και ο συγκεκριμένος YouTuber είπε ότι το τεμπελίκο τρέιλερ που είδαμε χθες, το οποίο ανακοινώνει την άφιξη του επίσημου τρέιλερ για το GTA 6, παρουσιάστηκε τη συγκεκριμένη μέρα επειδή την επόμενη ήταν η παρουσίαση των οικονομικών αποτελεσμάτων της εταιρείας στους μετόχους. Έτσι θεώρησαν πως ένα τρέιλερ λίγων δευτερολέπτων με 2 στατικές εικόνες θα ταρακουνήσει τόσο τα πράγματα ώστε η μετοχή να τσιμπήσει, να ανέβει δηλαδή προς τα πάνω, και έτσι τη συγκεκριμένη μέρα θα παρουσιαστεί μια ανεβασμένη τιμή μετοχής. Το κανάλι δεν έχει χορηγούς, το κανάλι δηλαδή το δικό μου, αλλά παρατηρώντας την πορεία της μετοχής δεν τα βλέπω καλά τα πράγματα, επειδή έχω σπουδάσει οικονομικά και χρηματοοικονομικά. Και δεν έχω χορηγό, αλλά χορηγό στο GTA Online είμαστε εμείς που το παίζουμε και για συντομία θα μας λέω No Freedom 24/7. Εμείς λοιπόν είμαστε που καθορίζουμε την αξία αυτού του παιχνιδιού και κοίτα πώς. Πάμε στην αρχή να δούμε το ψηλότερο σημείο, που είναι όταν ξεκίνησαν τα pre-order, μετά άρχισε να πέφτει σταδιακά και μετά ανέβηκε πάλι, έκανε spike στο πρόσφατο DLC που όλοι το περιμέναμε, σαν το τελευταίο DLC του GTA Online. Βλέπεις ότι ακόμα και ένα update σε ένα παλιό video game μπορεί να σηκώσει την αξία της μετοχής εταιρείας που υπόσχεται να μας πουλήσει το GTA 6. Αλλά αυτό που δείχνει το γράφημα είναι ότι μετά το DLC του Course Heist η μετοχή βούλιαξε.
Βούλιαξε ακόμα περισσότερο από ό,τι θα περιμέναμε και αυτό το κάναμε εμείς, οι χορηγοί No Freedom 24/7. Εμείς που παίζουμε δηλαδή το παιχνίδι, ή μάλλον επειδή σταματήσαμε να παίζουμε το παιχνίδι μετά την ξενέρα του τελευταίου DLC, αυτό δείξαμε. Μπράβο μας. Οι μεγάλοι YouTuber εννοείται πως δεν είπαν ξεκάθαρα κάτι αρνητικό για το τελευταίο DLC, επειδή αυτό δεν τους συμφέρει πολύ απλά. Αντίθετα θέλουν να παρουσιάζουν πάντα μια τέλεια εικόνα για το GTA, για να έχουν views και να βγάζουν και αυτοί κέρδη. Η αλήθεια όμως δεν κρύβεται και αρκετοί μεσαίοι YouTuber λένε την άσχημη αλήθεια για το τελευταίο DLC που το λέω και εγώ, αλλά σίγουρα τα αγγλόφωνα κανάλια έχουν μεγαλύτερη απήχηση, τους βλέπει περισσότερος κόσμος δηλαδή. Όμως αυτή εδώ η κατάρρευση λέει μόνο ένα πράγμα. Η βάση των παιχτών του GTA Online έχει απομακρυνθεί από το παιχνίδι τις τελευταίες εβδομάδες, επειδή πολύ απλά κατάλαβε ότι κάτι πάει στραβά. Ο πρωτεύον τρόπος που καθορίζεται η αξία της συμμετοχής της Rockstar είναι ο αριθμός των παιχτών που μπαίνει να παίξει το παιχνίδι με καταλήτη τα λεφτά που ξοδεύονται από αυτούς σε microtransaction. Ο δείκτης που βλέπεις εδώ να έχει καταρρεύσει δηλώνει ακριβώς αυτό. Η άνοδος αυτή οφείλεται στα pre-order, δηλαδή άμεση ρευστότητα στην εταιρεία. Μην ξεχνάμε ότι έβγαλε $1 δις την πρώτη ώρα που βγήκαν τα pre-order, μόλις άνοιξαν οι προπαραγγελίες. Αλλά αυτή η πτώση μετά το τελευταίο DLC δείχνει μαζική αποχώρηση παιχτών. Και δεν είναι μόνο της καλοκαιρινής περίοδου, δεν φταίνε μόνο δηλαδή τα καλοκαιρινά μπανάκια που δεν κάνουμε οι περισσότεροι ή οι διακοπές που δεν πάμε. Και αυτό συμβαίνει παγκόσμια. Όλοι βαράνε αφραγγίες και κάθονται σπίτι. Έτσι. Η Rockstar όμως θα καλύψει αυτό το κενό με το νέο κανονικό τρέιλερ στις 27 Αυγούστου που θα ζεστάνει πάλι τα πράγματα, θα κρατήσει το hype για όλο το φθινόπωρο μέχρι την επίσημη κυκλοφορία του παιχνιδιού τον Νοέμβριο. Τώρα όλα αυτά τα χρηματιστηριακά παιχνιδάκια σίγουρα σχετίζονται με την εξέλιξη προς το χειρότερο του παιχνιδιού, του GTA Online δηλαδή, και για όσους αγοράζουν μετοχές ισχύει το αγόρασε χαμηλά, πουλα ψηλά. Το ψηλά το υπολογίζω στις 28 Αυγούστου βραχυπρόθεσμα και σίγουρα θα παιχτούν παιχνιδάκια με ανεβοκατεβάσματα για να απεγκλωβιστούν κάποιοι δικοί τους και θα πρέπει να ξέρεις να διαβάζεις αυτά τα σημάδια αν θέλεις να απεγκλωβιστείς και εσύ μαζί. Αλλά το κανάλι είναι για το GTA Online και για το παιχνίδι τα νέα δεν είναι καλά. Μέχρι τώρα η κοινότητα του GTA Online συνέχισε να μεγαλώνει μετά από 12 χρόνια, 13, επειδή η στρατηγική της εταιρείας ήταν η εξής. Έχουμε σαν βάση ένα ελκυστικό πολυδιάστατο περιεχόμενο που ανανεώνεται με δωρεάν DLC συνεχώς. Αυτό φέρνει νέους παίχτες. Οι νέοι παίχτες μπορούν μέσω του περιεχομένου του παιχνιδιού να βγάλουν in-game money για να προχωρήσουν και σε 2 με 3 μήνες γκραϊνταρίσματος να είναι στο ίδιο επίπεδο με ένα παίχτη που παίζει το παιχνίδι ακόμα και από την πρώτη μέρα. Σου δίνει τη δυνατότητα αυτή το GTA Online. Όμως ένα ποσοστό αυτής της τεράστιας δεξαμενής παιχτών δεν θα έχει υπομονή να γκραϊντάρει 2-3 μήνες, οπότε θα πληρώσει πραγματικά λεφτά αγοράζοντας sad card για να κάνει τα microtransactions που λέμε. Έτσι με αυτόν τον τρόπο η Rockstar έβγαζε εγγυημένα πολλά εκατομμύρια κάθε εβδομάδα. Δεν σε ανάγκαζε όμως να πληρώσεις πραγματικά λεφτά. Πλήρωνες μόνο 10 ευρώ για να πάρεις το παιχνίδι και μετά μπορούσες να το παίζεις και να βγάζεις μέσα στο παιχνίδι λεφτά. Αν βιαζόσουν να την πλήρωνες επιπλέον. Και αυτή ήταν η επιτυχία του GTA Online μέχρι τώρα. Οι τελευταίες εξελίξεις όμως δείχνουν ότι η παλιά συνταγή της επιτυχίας δεν θα ισχύει για το GTA 6, όπου θα ακολουθείτε ακραία κερδοσκοπική πολιτική για μεγιστοποίηση κέρδους με το μικρότερο δυνατό κόστος. Και η απόδειξη είναι αυτό το τεμπέλικο τρέιλερ που είδαμε χθες. Οπότε, για όλους εμάς που θέλουμε να μάθουμε νέα για το καινούργιο παιχνίδι, αλλά και για αυτό που έχουμε ήδη, να έχουμε στο νου μας ότι όλα εξελίσσονται σύμφωνα με τα οικονομικά πλάνα που έχουν κάποιοι μανατζαρέοι. Τα έλεγα εγώ όταν αντικαταστήσανε τον Dan με τους μανατζαρέους. Τώρα εμείς οι χορηγοί λειτουργούμε σαν πειραματόζωα που δίνουμε data, δηλαδή δεδομένα τα οποία μεταφράζονται σε οικονομικούς δείκτες. Οπότε μάγκες μου, όταν δεν μας αρέσει κάτι δεν ασχολούμαστε με αυτό και κάνουμε ό,τι μας αρέσει στο παιχνίδι. Ας πούμε χαβαλέ με φίλους, αγώνες, races, αρένα ξέρω εγώ, ή ακόμα και να παίξουμε καθόλου, άμα έχουμε ξενερώσει τόσο πολύ. Εγώ πάντως περιμένω το τρέιλερ τέλος Αυγούστου για να βγάλω συμπεράσματα σχετικά με το gameplay, που σου λέω ότι έχω κάποια στοιχεία. Έχω κάποιες διαπιστώσεις τέλος πάντων. Στο χθεσινό βίντεο για το τελευταίο update με τον Πάνθυρα σου είπα κιόλας ότι μας έχουν για τα καρναβάλια. Αλλά όχι φίλε, δεν είμαστε. Παίζετε και λιγάκι.
Να είστε καλά, να περνάτε καλά και τα λέμε.